Πώς με βρίσκεις? Τι ανάποδος άνθρωπος που είσαι. Για πού το βάλαμε? Ραντεβουδάκι. Ατιμούλικο. Μόνο λίγο καιρό ξαποσταίνει και ξανά προς τη δόξα τραβά. Έλα μωρέ, τι να κάνω κι εγώ. Ποια είναι η άτυχη? Δεν την ξέρεις, Σοφία τη λένε. Τρώει κάθε μεσημέρι στο fast food. Άντε πάλι, σούφεξε. Μπα, φοβάμαι πως έχω χάσει πια τη φόρμα μου. Κομπλάρω με τις γυναίκες. Δεν ξέρω πώς να φερθώ, τι να πω. Κι εγώ γιατί είμαι εδώ? Για κακό. Ανοίγουμε το κουτάκι με τις ατάκες. Ποιες ατάκες? Τις δοκιμασμένες. Καμία γκόμενα δεν μπόρεσε να αντισταθεί σε αυτές. Λοιπόν, εσύ είσαι η γκόμενα. Βρες το διάλο. Ρώτα με πώς με λένε. Πώς σε λένε, πασά μου? Λάζαρο, θυμήσου το, γιατί σε 2 ώρες θα το ουρλιάζεις ανάσκελα. Να σου πω, μήπως κατά λάθος έχεις ανοίξει το κουτάκι με τις μαλακίες? Συναντιέστε, την κοιτάς, μπανίζεις αυτό που φοράει και της λες. Φοβερά ρούχα. Τα φαντάζομαι κουβαριασμένα πλάι στο κρεβάτι μου. Τώρα καταλαβαίνω γιατί δεν σου κάθεται καμία. Την αρχίζεις στο πύρι-πύρι και κάποια στιγμή καρφώνεσαι στα μάτια της και της λες. Κλέφτης ήταν ο πατέρας σου. Τι λες μωρέ ηλίθιε, αυτό το έλεγαν πριν από 50 χρόνια. Ζαχαροπλάστης ήταν ο πατέρας σου. Άσε με να ολοκληρώσω. Της λες, κλέφτης ήταν ο πατέρας σου. Και ρωτάει αυτή, γιατί? Πάμε μια προβούλα. Πύρι. Αχ, τι ωραία που τα λες. Και πύρι. Κλέφτης ήταν ο πατέρας σου. Γιατί? Γιατί έκλεψε όλα τα αστέρια από τον ουρανό και τα έβαλε στα μάτια σου. Άνεχαθης, με κόλασες. Και σε κάποια άλλη φάση τη ρωτάς, είσαι κουρασμένη? Και ρωτάει αυτή, γιατί το λες αυτό? Πάμε. Είσαι κουρασμένη? Γιατί το λες αυτό? Γιατί όλη νύχτα έτρεχε στα όνειρά μου. Τώρα ειλικρινά, οι δυο μας είμαστε. Πιστεύεις ότι με τέτοιες μπουρούχες θα ρίξω γκόμενα? Ρε, αυτά είναι δοκιμασμένα. Χαμογέλα μου. Βγήκε ήλιος? Ή απλώς μου χαμογέλασες? Κόφτο, θα ξεράσω. Καλά, μία δοκιμή θα σε πείσει. Έπρεπε να της πω να βρεθούμε εδώ. Στο χώρο μου λειτουργώ καλύτερα. Αλλά θα ήταν χοντρό. Πώς να της το πω πρώτη φορά? Τις προάλλες ο Μίμης είπε μία ατάκα σε μία τύψα γεωπόνο και σε 10 λεπτά ήταν σπίτι του. Τι της είπε? Έχω συνδρομητική τηλεόραση. Και τσίμπησε γεωπόνος. Σαν τρελή, επιτόπου τον βουτάει και του λέει πάμε σπίτι σου. Ναι, αλλά εμείς δεν έχουμε συνδρομητική τηλεόραση. Ρε πας καλά, ο Μίμης δεν έχει καν τηλεόραση. Εντάξει. Φτάνουν οι συμβουλές, κουράστηκα. Αυτόν το λόγο θα σου πω κι άλλον πια κανένα. Μεθύστε με τα θάνατο κρασί του 21. Άκου τις συμβουλές του καπετάν Λάζαρου και θα βγεις κερδισμένος. Μακάρι. Α! Θες να σου μάθω και πώς να ξεκουμπώνεις σουτιέν χωρίς χέρια?